είμαι μεγάλη. Γεννήθηκα εδώ, πριν τα ΕΛΠΕ. Εγώ γεννήθηκα στο Μπελόκηπους. Στο Κορδελιό ήρθα 5 ετών, στα Ελευθέρια συγκεκριμένα. Και από τότε ζω εδώ. Τα ΕΛΠΕ το 1963 ξεκίνησαν, ώσπου να λειτουργήσουν 67, 65, 67. Πάντα η περιοχή μας είχε μια συγκεκριμένη μυρωδιά, την οποία γνωρίζαμε από τους γονείς μας ότι προέρχεται πιθανότατα, όπως πιστεύανε και οι ίδιοι τους, από το δηληστήριο. Δηλαδή καθόμασταν στην αυλή και ξαφνικά ερχόταν αυτή η μυρωδιά και δεν μπορούσε ούτε να αναπνεύσεις. Σε τσούσαν τα μάτια, ο λαιμός, έπιανε πονοκέφαλος, δηλαδή ήταν κάτι αφόρητο, δεν ήταν απλώς μια μυρωδιά. Και όταν λέμε δυσοσμία, εννοούμε τη ρύπανση από τη δυσοσμία, έτσι, γιατί δεν ήταν αθώο αυτό που ερχότανε. Τα ΕΛΠΕ ήταν τότε μια μικρή μονάδα, δεν είχε όλα αυτά που έχει τώρα. Μια ερημιά, μια καμινάδα φαινότανε. Αρχίσανε σιγά σιγά, γιατί είχε έρθει και η ΕΘΙΛ και η ΣΥΝΚ και εγκατασταθήκανε εκεί μέσα και είχαμε προβλήματα. Μετά φύγαν αυτές οι εταιρείες, κλείσανε, όχι ότι τις διώξαμε εμείς, κλείσανε από μόνες τους. Οπότε έμεινε μόνο η ρύπανση από τα πετρέλαια, η οποία ήταν κάτι σταθερό. Από το 2015 όμως και μετά ήταν κάτι διαφορετικό. Ήταν κάτι πολύ δυνατό και ερχόταν ξαφνικά και δεν μπορούσε να μείνει στιγμή έξω, ας πούμε. Καλοκαίρι κλεινόμασταν μέσα. Όλο αυτό ήταν θέμα συζήτησης για πάρα πολλούς μήνες, παντού, είτε μέσω διαδικτύου, είτε διαζώσεις. Όπου συναντιόμασταν όλοι λέγαμε τι μυρίζει ρε παιδιά, τι θα γίνει με αυτό. Και να σου πω και κάτι άλλο, είχα βρει ένα τηλέφωνο και έπαιρνα τηλέφωνο στα ΕΛΠΕ, βέβαια ήταν κάτω στους φύλακες και ζητούσα τον υπεύθυνο να μιλήσω, τον υπεύθυνο βάρδιας. Όποτε έκανα τέτοια παρατήρηση, η μυρωδιά σταματούσε αυτομάτως. Κοιμόμασταν εμείς και κατά τις 2 αμολούσαν αυτοί μετά πάλι. Πάλι μύριζε. Δηλαδή είχαν τρόπο να το ελέγξουν αυτό που εκπέμπανε. Δεν ήταν κάτι τυχαίο. Κάποια στιγμή το 16, το Σεπτέμβρη, εντελώς αυθόρμητα, κάνουμε ένα κάλεσμα μέσω του Facebook για μια συνάντηση κατοίκων. Εκεί όντως βάλαμε κάτω και είπαμε όλοι ότι πραγματικά υπάρχει αυτό το πρόβλημα στην περιοχή. Δεν είναι κάτι που κάποιος το αντιλαμβάνεται και κάποιος άλλος όχι. Ήταν αντιληπτό από όλους. Οπότε ορίσαμε μια δεύτερη συνάντηση και στην οποία ήρθαν περίπου 100 άτομα. Εκεί ξεκινήσαμε να κάνουμε καταγραφή κάποιων ανθρώπων που θέλανε να βοηθήσουν έτσι ώστε να συνεχιστεί αυτή η ομάδα, αυτή η επιτροπή. Πράγματι μπήκανε πολλά άτομα μέσα στην ομάδα. Στην πρώτη συνάντηση που κάναμε αποφασίσαμε ότι θα πρέπει να έχει το όνομα, να έχει μια σχέση με αυτό που συμβαίνει εδώ στην περιοχή μας, οπότε είπαμε ότι η ανάσα μας, η αναπνοή μας και ότι είναι δικαίωμά μας, η αναπνοή είναι δικαίωμα. Το πρώτο που κάναμε, ας πούμε, ήταν να κάνουμε συλλογή υπογραφών. Βγαίναμε στο δρόμο με τραπεζάκι, μαζεύαμε υπογραφές από τους κατοίκους, τις οποίες καταθέσαμε στο Δήμο Κορδελιού Ευόσμου. Ήταν 3.022 υπογραφές. Πήγαμε στο Δήμο, ζητήσαμε το θέμα να ξεκινήσει, πήγαμε στην περιφέρεια, πήγαμε 2 φορές στην περιφέρεια. Ο κύριος Γιούτικας, εντάξει, μας δέχτηκε, δεν έδειξε πολύ μεγάλη ζέση, ας πούμε, είπε ότι θα κάνουν ό,τι μπορούν και κάπως έτσι ξεκίνησαν να κάνουν το πρόγραμμα που εν τέλει έγινε με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, με την κυρία Κωνσταντίνη Σαμαρά από το τμήμα της Χημείας. Μετήχαμε και εμείς στην έρευνα, δίναμε alert όποτε χρειαζότανε για να έρθουν να πάρουν δείγμα και μόνοι τους παίρνανε τα δείγματα. Το φασματογράφο μάζας για τις μετρήσεις τον δώρισαν τα ΕΛΠΕ, που προφανώς τότε τον δώρισαν γιατί πίστευαν ότι δεν θα τους πιάσει. Και καταλήξανε στο συμπέρασμα ότι η ρύπανση προέρχεται από τα ΕΛΠΕ. Άρα μπορούμε να το πούμε τώρα αυτό.
κατανομάζονταν ο καθένας, τι ήτανε, δηλαδή μια έρευνα σε βάθος του καθενός, σε ποια παράταξη ανήκει, αν είναι κομμουνιστής, αν είναι δεξιός. Όλους τους δημοτικούς συμβούλους, δημάρχους, πολίτες, με όσους ανακατεύονται με το πρόβλημα της δυσοσμίας. Έμπαινε στα Facebook και αντλούσε στοιχεία, δημόσια βέβαια, αλλά τα συγκέντρωνε σε ένα αρχείο. Και οι πολιτικοί πώς θα διορθώσουν το όνομά τους, ας πούμε, εδώ πέρα. Τι πρέπει να κάνουν. Δηλαδή, ποιους επιστήμονες μπορούν να καλέσουν και πώς να αντικρούσουν τα δικά μας τα επιχειρήματα. Αυτό που κάνουν τώρα, δηλαδή. Έτσι δεν κάνουνε. Στην τελευταία δίκη αυτό δεν είπανε. Συμβουλευτήκανε μια εταιρεία η οποία έλεγε ότι το θέμα είναι πολυπαραγωγικό και δεν είναι μόνο από τα ΕΛΠΕ. Έτσι λέει η εταιρεία. Στην αρχή ήταν πολύ περισσότεροι οι άνθρωποι που ασχολήθηκαν με το ζήτημα και που το συζητούσαν. Ένας παράγοντας που πιστεύω ότι συντέλεσε σε αυτό ήταν η έρευνα της One Team. Γιατί κόσμος είδε γραμμένο το όνομά του. Και όχι μόνο εμείς οι άνθρωποι που είμαστε η επιτροπή, ας πούμε, η συντονιστική της αναπνοής. Υπήρχαν αναφορές από ανθρώπους, πολίτες του Δήμου, που έλεγε ο τάδε πήρε την τάδε ώρα και έκανε παράπονα γι' αυτό. Μέσα στα ΕΛΠΕ, στην πύλη που παίρναμε τηλέφωνα. Αυτό ήταν ανασταλτικός παραγόντας για τους ανθρώπους που θέλανε να διεκδικήσουν. Φόβησε αυτή η έρευνα. Φτάνουν λοιπόν οι δίκες στον ΕΛΠΕ με πολλή προσπάθεια, με υποθέσεις που μπαίνανε στο αρχείο, βγαίνανε από το αρχείο γιατί προκύπτανε καινούργιες καταγγελίες. Την πρώτη δίκη μιλούσαν ότι βρήκανε στα σκάματα που αδειάσανε. Βρήκαν φοβερά πράγματα. Και ο εισαγγελέας προσπαθούσε να τα βγάλει στον αφρό. Δηλαδή δεν ήταν και πολύ βλαβερά, ότι ήταν μικρή η ποσότητά τους. Αμφισβητούσε τις επιθεωρήτριες περιβάλλοντος. Ακόμη και τα πτυχία τους τις πρόσβαλε. Και εμάς μας πρόσβαλε τότε. Και στα δύο δικαστήρια, ειδικά στο δεύτερο που πρωτόδικα καταδικάστηκαν και ασκήσαν έφεση, στην έφεση ήταν τελείως εξόφθαλμο το ότι αθωώθηκαν, γιατί η εισαγγελία προφανώς που διαχειρίστηκε το φάκελο των καταγγελιών δεν έκανε σωστή διαχείριση και δεν κατηγορήθηκε ο διευθύνοντας σύμβουλος, αλλά ο πρόεδρος της εταιρείας. Αυτό είναι αστείο. Είναι αστείο. Δηλαδή, δεν γνωρίζουν εκείνοι ποιος πρέπει να κατηγορηθεί σε αυτή τη φάση, και ακόμα και έτσι να είναι. Τώρα που αθωώθηκε ο πρόεδρος, γιατί δεν ήταν ο υπεύθυνος, πού είναι ένας εισαγγελέας αυτεπάγγελτα να πει ποιος ήταν ο διευθύνοντας σύμβουλος? Δεν είναι ζωή αυτή. Να μην μπορείς να ανοίξεις το παράθυρό σου, να βρωμάει, και να μην βάλουμε και το άλλο. Με την καμινάδα που κάνα 2 φορές ξεσήκωσε όλο το κορδελιό με το θόρυβο και με τη φωτιά που έβγαζε. Γιατί λέγανε αυτοί ότι κάνανε συντήρηση, δεν ξέρω τι κάνανε. Δηλαδή είναι και θέμα επικινδυνότητας. Αυτό δεν το παίρνουμε υπόψη μας, παίρνουμε μόνο τη ρύπανση. Το πρώτο μπουμ είμαστε αγγελούδια εμείς. Τα πρώτα αγγελούδια. Στο Ελευθέριο Κορδελιό δεν αισθανόμαστε πολίτες β' κατηγορίας. Εμείς δεν αισθανόμαστε, γιατί δεν είμαστε. Αυτοί όμως θέλουν να μας αντιμετωπίζουν σαν πολίτες β' κατηγορίας. Και λέγοντας αυτοί, εννοώ όλους τους εμπλεκόμενους. Το δηληστήριο, το Δήμο, την Περιφέρεια, την κεντρική κυβέρνηση. Οι οποίοι τόσο καιρό, τόσα χρόνια δεν μας ακούν και δεν κάνουν τίποτα για μας. Η γειτονιά μας, οι γειτονιές μας εδώ,
αποτελούνται κυρίως από εργατό κόσμο. Αυτά είναι ταξικά φαινόμενα. Το ότι δεν μας δίνουν το δικαίωμα να ζήσουμε όπως θα πρέπει, το ότι δεν μας δικαιώνουν, το ότι δεν επιβάλλουν, όχι πρόστιμα, δεν επιβάλλουν στην εταιρεία να πάρει τα μέτρα άμεσα, να κλείσει εν ανάγκη. Θα μου πείτε, είναι τεράστια τα κέρδη που θα χαθούν, αλλά και αυτός είναι και ο καπιταλισμός, έτσι, δεν ποντάρουν στη ζωή μας, ποντάρουν στα κέρδη τους. Λοιπόν, να κλείσει το εργοστάσιο. Μέχρι να δρομολογηθούν, χρήματα έχουν τα ΕΛΠΕ. Πολλά. Μέχρι να δρομολογηθούν και μέχρι να γίνουν όλα τα έργα, να τακτοποιηθούν. Αυτή είναι πολιτεία που προστατεύει τον πολίτη.